Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας απόψε. Δεν ακούγομαι? Τώρα ακούγομαι? Ναι. Ναι. Απόψε λοιπόν στο απόγειο των καλοκαιρινών διακοπών βρισκόμαστε εδώ στον τόπο μας, στην Τρομίστα, αναβιώνοντας τις μνήμες του τόπου μας και γενιάζοντας την έκθεση ταξίδι στον χρόνο. Πρόκειται για ένα ταξίδι στον ορεινό βάλτο Δολοκαρνανίας, μέσα από τον φακό του Θωμά Παπά, του φωτογράφου που ήταν συνδεδεμένος με την φωτογραφική απεικόνιση του χώρου στις δεκαετίες κυρίως του 1950 με 1970. Η έκθεση θα διαρκέσει έναν μήνα και είναι ιδιαίτερα συγκινητικό το γεγονός ότι ξαναζωντανεύουν οι ιστορίες, οι άνθρωποι, ο τόπος και ουσιαστικά όλο το πολιτιστικό και κοινωνικό γίγνεσθε τόσο του χωριού μας όσο και όλου του ορεινού βάλτου Δολοκαρνανίας. Οι φωτογραφίες που θα δούμε στη συνέχεια μας ταξιδεύουν κυρίως στον πυρήνα της οικογένειας των βάλτων Δολοκαρνανίας. Μας εξιστορούν, όπως είπαμε, κάποιες πολιτιστικές και κοινωνικές εκδηλώσεις όπως γάμους, βαπτίσεις, πανηγύρια και μας φέρνουν κοντά σε ανθρώπινες συναντήσεις στα τοπία του βάλτου αλλά και σε δυνατές προσωπογραφίες. Σήμερα συγκεκριμένα θα δούμε πώς ο Θωμάς Παπάς διαμόρφωσε το φωτογραφικό του βλέμμα, πώς φωτογράφιζε και πώς ο χώρος τον καλούσε για να τον φωτογραφίσει στην καλύτερη του εκδοχή. Βοηθώντας μας όμως να κατανοήσουμε καλύτερα το έργο και του φωτογράφου αλλά και των φωτογραφιών, θα ακούσουμε κάποιες ομιλίες από ανθρώπους που κατάγονται από την Τρομίστα αλλά και από το Βάλτο και είχαν άμεση σχέση και με το φωτογράφο αλλά και με το τοπίο. Θα παρακολουθήσουμε δύο ομιλίες. Η πρώτη είναι του Γιάννη Γρηγορίου, ο οποίος για λόγους ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν κατάφερε να παραβρίσκεται σήμερα κοντά μας, αλλά την ομιλία του θα την εκφωνήσει η Κλεό Γιαννούκου, φοιτήτρια του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, σχετικά με την ασπρόμαυρη φωτογραφία, με εστίαση στην αισθητική και συναισθηματική δύναμη του ασπρόμαυρου μέσου. Ευθύς αμέσως δίνω το λόγο στην Κλεό. Μπράβο, μπράβο. Το σημερινό γεγονός μας δείχνει πως κάτι βαθιά συγκινητικό υπάρχει στις παλιές φωτογραφίες. Μια γλυκιά μέθη, ένας ανάλαφρος ρομαντισμός που σε κάνουν να κρατάς την ανάσα σου. Μιας και αυτό το σεριάνι στο ασπρόμαυρο κυκλώνει τη μνήμη και την ψυχή. Καταφύγιο ψυχής λοιπόν, η παλιά φωτογραφία έχει μια ξεχωριστή δύναμη που είναι ακαταμάχητη στον χρόνο και η διαχρονική της αποτύπωση κουβαλάει αναμνήσεις, συναισθήματα και στιγμές. Είναι ένα οπτικό μονοπάτι που μας οδηγεί σε θύμησες του παρελθόντος. Μαζί με τη σκόνη κουβαλάνε και το μυθιστικό άρωμα της εποχής τους, που έχει τη δύναμη να γυρίσει πίσω την κλεψίδρα του χρόνου και ρίχνοντας φως στο σκοτεινό θάλαμο του μυαλού μας, να μας κάνει να χαθούμε στην αθωότητα και στην νοσταλγία. Με μια σύνθεση του άλμπουμ της ζωής από ανθρώπους που πέρασαν και φύγαν και που ομόρφαιναν στιγμές. Η δύναμη της τέχνης του αείμνους του φωτογράφου Θωμά Παπά παγίδευσε τον χρόνο σε μια προσπάθεια να μεγεθύνει της φυσιογνωμίας, να ξεχωρίσει την έκφραση των φίλων και χωριανών, αυτή τη θεληματική έκφραση, τη χαρούμενη και στοχαστική, από πρόσωπα που χάθηκαν στη ρογμή του χρόνου και πέρασαν τον αχαίροντα, απαθανατίζοντας βλέμματα γεμάτα απλότητα, ομορφιά και συμπόνια. Αν ανατρέξουμε στα παιδικά μας χρόνια, πίσω στην υπαίθρια πατρίδα και στη γενέθλια γη, αυτές οι φωτογραφίες χρωμάτιζαν μια εποχή. Τότε που θέλησε ο Θεός να ζήσουμε ως Έλληνες με λίγο γάλα, λίγο ψωμί, λάχανο, φασόλια. Πολλά τα στόματα, όμως όλα τα άλλα λίγα. Είναι εικόνες ζωής που μοιάζουν με σπαράγματα ημερολογίου. Είναι εικόνες που εναλλάσσονται και συλλειτουργούν για να προσδιορίσουν από κοινού τις μυθοπλασίες, τα θράψματα μιας πραγματικότητας, ακόμα και τις λαιλασίες της ζωής. Είναι καταγραφές που καταλήγουν σε βαθύτερες σκέψεις. Άνθρωποι του χωριού, του ακάματου αγώνα για επιβίωση, αλλά γεμάτοι συμπόνια και ανθρωπιά. Παιδάκι, τους καλοκαιρινούς μήνες σε τούτο το παρθένο τόπο, έβλεπα αυτές τις αρχαϊκές φιγούρες στην καθημερινότητά τους
Και τώρα συνειδητοποιώ πόσο αποκλεισμένες ήταν στο έλεος του χρόνου και της ανέχειας. Κι όμως, με περίσσιο πείσμα έκτισαν οικογένειες, καθώς οι μεγάλες δυσκολίες, ο διαρκής αγώνας, η ψυχική φθορά και η παρατεταμένη φτώχεια έγιναν τη ζωή τους τα αποσιωπητικά. Βλέπουμε σήμερα στις φωτογραφίες τους τηλεοβάτες της εποχής τους, τους άντρες που έκαναν τη φτώχεια τους αμόνοι για να σφυριλατήσουν την προκοπή τους, τριγώντας τους χυμούς της ζωής, νοικοκυρεύοντας τη λιτότητα, κάνοντας το ειστέρημα προτέρημα. Βλέπουμε σήμερα και εκείνες τις καρτερόψυχες γυναίκες, φτιαγμένες από πέτρα και χώμα, που κράτησαν στα ρουζιασμένα χέρια τους το αλέτρι, που αργάνωνε κάθε χάραμα τη φτώχεια και φύτευε όνειρα, γυναίκες περκισμένες να ονειροπολούν και να στοχάζονται. Όμως η πραγματικότητα τις ήθελε να επιστρέφουν από το χωράφι, κουβαλώντας στην πλάτη τους πουρναρόκλαρα και στα πικραμένα χείλη τους πάντα τις πιο γλυκές λέξεις. Αυτός ο κόσμος ήταν οι γονείς μας, οι συγγενείς μας, οι γείτονες που ανάμεσα στην απάνεμη σιωπή και το λιτό αντίδωρο της ανάμνησης δίδαξαν καλοσύνη, υπομονή και συμπόνια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους άοκνους δημιουργούς της έκθεσης, τους αδερφούς Παπά, που με το μεράκι τους έγιναν φανοστάτες και γεφύρι για να συνδέσουν το παρόν με το παρελθόν. Γιάννης Γρηγορίου. Νομίζω ήταν εξαιρετική περίληψη του τι θα ακολουθήσει αργότερα και ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι τον συντοπίτη μας Γιάννη Γρηγορίου για την αποστολή αυτού του κειμένου. Και τώρα περνάμε σε λίγο πιο βιογραφικό στυλ. Θα ακούσουμε τον ομότιμο καθηγητή θεολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, κύριο Παναγιώτη Σκαλτσή, με πλούσιο συγγραφικό έργο και σειρά δημοσιεύσεων. Ο οποίος θα μας μιλήσει για την ιστορία του Θωμά Παπά, τόσο σχετικά με την παρουσίαση της ζωής του, αλλά και του έργου του, με έμφαση στην ιστορική του συμβολή. Κύριε Καλτσή. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθαμε όλοι στον ωραίο αυτό τόπο. Πραγματικά δεν περίμενα αυτή την ωραία εικόνα με φόντο το πράσινο και τα δέντρα, να έχουμε μπροστά μας την εικόνα, φωτογραφική εικόνα της ιστορίας του τόπου μας. Είναι πολύ συγκινητικό και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αισθάνομαι έτσι πολύ χαρά, αγαπητοί μου, μικροί και μεγάλοι, σεβάσμοι και νεότεροι, που η Παναγιά κάλεσε τα βήματα και εμού και όλων μας στην ωραία αυτή συνάντηση. Και πιστεύω να μην έχετε αντίρρηση και στην παρατήρηση ότι η συνάντηση αυτή αποτελεί μια ευκαιρία για να ξυπνήσουν, να αναβιώσουν μνήμες, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως. Μνήμες εμπειριών, μνήμες γεγονότων, μνήμες προσώπων. Θα τα πάρω ένα-ένα και θα καταλήξω σε αυτό που μας ενδιαφέρει και γι' αυτό για το οποίο συναντηθήκαμε απόψε. Ποιος δεν θυμάται παραδείγματος χάρη από όσους γεννήθηκαν εδώ και μεγάλωσαν εδώ, το σχολείο που είναι δίπλα μας, το οποίο πραγματικά ανακαινίστηκε πάρα πολύ ωραία και έγινε ένα πρότυπος χώρος. Εκεί μεγαλώσαμε εκπαιδευτικά, πνευματικά όλοι μας. Εγώ θυμάμαι την δεκαετία βέβαια του 60, άλλοι παλαιότερα, άλλοι μεταγενέστερα, που μάθαμε τα πρώτα μας γράμματα από δασκάλους καλούς. Εγώ θυμάμαι τον Άγιο τον Τσόλη και τον Ανδριάκη, ξεχνάω τον εκρητικό από τον Μιχάλη τον Ανδριάκη, οι οποίοι με τα καλά τους και με τα αρνητικά τους ο καθένας πραγματικά άνοιξαν το μυαλό μας και μας άνοιξαν προοπτικές στην ζωή μας. Σπουδαίο λοιπόν γεγονός το σχολείο, το οποίο το λέω γιατί ο μακαριστός Παπαθωμάς, όπως τον λέμε, κατέγραψε την εκπαιδευτική διαδικασία με φωτογραφίες οι οποίες είναι εδώ φαίνονται. Ποιος δεν θυμάται επίσης εμπειρίες από το χωριό αυτό, όπως είναι παραδείγματος χάρη οι γάμοι, οι βαφτίσεις, οι κηδείες, άλλα γεγονότα, ο εκκλησιασμός, ο ποινός που μας οδηγούσαν οι δάσκαλοι την εποχή εκείνη κάθε Κυριακή. Και είδα και μια φωτογραφία από ένα αναλόγιο που ο κυρίος ο Λάκης ο Τσόλης μας πήγαινε εκεί και μαθαίναμε την ψαλτική. Διότι τα παλιά τα καλά τα χρόνια οι δάσκαλοι μαθαίναν του Θεού τα πράγματα, όπως λέει και το τραγούδι. Τώρα έχουν κάπως αλλάξει τα πράγματα. Σπουδαία λοιπόν εμπειρία από το σχολείο, από την εκκλησία και από άλλες έτσι κοινωνικές και πνευματικές και απλές εκδηλώσεις αυτού του απλού τόπου σε μια εποχή που δεν υπήρχε φως, που δεν υπήρχε ποδήλατο, που δεν ξέραμε τι είναι. Κάποτε
Να σας πω ένα περιστατικό. Είχε αρρωστήσει, είναι εδώ η συγγενής, ο Μπαρμπαγιώνος ο παπάς. Και κάλεσε ο δάσκαλος, για να καταλάβουμε την αξία ενός δασκάλου και παπά στο χωριό, κάλεσε το στρατό να στείλει ένα μέσο ελικόπτερο. Εμείς δεν ξέραμε και τι είναι το ελικόπτερο, το λέγαμε ελικόπτερο. Και ήρθε από εκεί, δεν μας έβρισκε κιόλας που βρισκόμαστε. Σημαίες εδώ, κακό. Πήγε στο Αγρίδι, του είπαν ότι εδώ είναι η κοινότητα, εκείνο το χωριό ήρθε, τον πήρε τον άνθρωπο αυτό που τον είχα γνωρίσει. Δεν ξέρω οι συγγενείς ποιοι είναι εδώ, θα μας πούνε, δεν ξέρω που υπάρχει, μάλλον έχει χαθεί. Μια συγκινητική στιγμή με τη συμβολή ενός δασκάλου. Πολύ σημαντικό. Ποιος δεν θυμάται επίσης, για να πάμε τώρα σε πρόσωπα και θα κλείσω το κομμάτι αυτό, θα αναφέρω 3 πρόσωπα. Τον Μπαρμπαλία, τον Παρίζο που ήταν πάνω εκεί στη Ράχη, είδα τον Λάμπορε προηγουμένως εδώ. Μας αγαπούσε όλους, ένας άνθρωπος χαρούμενος, πολέμησε στο Λαχανά. Εγώ μένω στις Σέρρες τώρα, στη Θεσσαλονίκη εργαζόμουν και μένω στις Σέρρες, ο Λαχανάς είναι κοντά. Όταν έρχομαι παιδάκι εδώ μου περιέγραφε την συμμετοχή του στον πόλεμο του Λαχανά, 12-13. Φανταστείτε. Ποιος δεν θυμάται τον Μπαρμπανάσο το Στασινό, κάτω στα χωράφια, αλλά και εδώ το σπίτι του, ο οποίος πολέμησε στη Μικρά Ασία. Ο Νίκος Ασταμούλης μου έστειλε ένα βιντεάκι με τη φωνή του. Του περιέγραφε τη δράση του. Νομίζω ο Κώστας έπαιρνε τη συνέντευξη, ο αδερφός μου, ο Μπαρμπανάσιο, και έγραφε, λοιπόν, ό,τι λέει ο Μπαρμπανάσιος το λέει η ιστορία. Για να καταλάβουμε τι πρόσωπα βγήκαν από εδώ. Και ένα τρίτο πρόσωπο, ποιος δεν θυμάται τον παπά του χωριού, τον πατέρα Ιάκυνθο, που δεν ήξερε γράμματα, αλλά ήξερε την ιστορία της Εκκλησίας. Αυτός μας βάφτισε, αυτός πάνδρεξε πολλούς, πήγαινε στα σπίτια παλιά και κυρίως στα παπαδέικα, εκεί Παναγιώτη υπήρχαν κολυμβήθρες, υπήρχαν και λειτουργικά βιβλία, που σημαίνει ότι εκεί γινόταν βαπτίσεις, γιατί τα δύσκολα τα χρόνια δεν επιτρεπόταν στις εκκλησίες, πήγαιναν στα σπίτια οι άνθρωποι. Ο Παπαϊάκηδος κρατάει αυτή την παράδοση και κρατάει το πρότυπο του παπά, όπως το μάθαμε στα σχολικά βιβλία, από τα οποία σχολικά βιβλία ο παπάς έχει φύγει. Έχουν μπει οι αγελάδες και τα πρόβατα, συγγνώμη που το λέω, στο Πάσχα Χριστούγεννα, άμα δείτε τα βιβλία τα σχολικά, αντί να έχουν τον παπά, τη μορφή αυτή τη σεβάσμια, το πρότυπο που βαλάει μνήμες και ιστορίες, έχουν άλλα πράγματα, ωραία μένα, αλλά όχι αυτά που πρέπει. Τώρα στα πρόσωπα, αγαπητοί μου, ποιος δεν θυμάται τον Μπαρμπαθωμά. Ο Μπαρμπαθωμάς, ο παπάς, ήταν ένα πρόσωπο πάρα πολύ σημαντικό, ένας εύχαρης άνθρωπος, δηλαδή χαρούμενος άνθρωπος. Εγώ τον ενθυμούμε, παιδάκι. Δηλαδή σε κέρδιζε με το χαμόγελο, με την ευπρέπεια, με την αγάπη και με όλη την συμπεριφορά του. Ήταν ένας άρχοντας του χωριού, με όλη τη σημασία, θα έλεγα, της λέξης. Και δεύτερον, πέρα από το ανθρώπινο, τον εύχαρη δηλαδή χαρακτήρα του, ήταν ένας, αν σήμερα ζούσε, ας πούμε, ήταν ένας μεγάλος επαγγελματίας στην τέχνη της φωτογραφίας. Το ξέρουν τα παιδιά του αυτό που κρατούν αυτή την τέχνη, και αυτός ήταν ο δασκαλός τους, πιστεύω, πρώτος. Αν δεν είναι έτσι, διαψεύστε με. Λοιπόν, ήταν ένας, όπως ο δάσκαλος μας μάθαινε γράμματα, αυτός λοιπόν ήταν ένας δάσκαλος στην τέχνη. Και το πιστεύω αυτό, υπενήχθηκε ο κύριος Γρηγορίου εδώ, από πλευράς επιστημονικής περισσότερο, την αξία της ασπρόμαυρης τέχνης και όλη αυτή την. Τον θυμάμαστε με την φωτογραφία, με εκείνο το μηχανισμό που έβαζε το χέρι μέσα εκεί, δεν ξέρω, μετά από μια εβδομάδα μας έφερε τις φωτογραφίες. Εβδομαδίες, με πόση χαρά. Και ο Μπαρμπαθωμάς δεν ήταν φωτογράφος μόνο της δρομίστας, ήταν φωτογράφος όλης της περιοχής. Άρα από την άποψη αυτή εκφράζει, θα έλεγα, τον μισό βάλτο, γι' αυτό χαίρομαι, δεν τους γνωρίζω όλους, είναι άνθρωποι από διάφορα χωριά εδώ, γιατί αυτός ο τόπος εδώ είναι από τα γεγονότα που χαρακτηρίζουν αυτή την περιοχή, ήταν τα πανηγύρια, από τα γεγονότα που τα κατέγραφε ο Μπαρμπαθωμάς. Τα πανηγύρια εμείς ως παιδιά τα περιμέναμε κάθε χρόνο, γιατί μας γαλουχούσαν, μας νανούριζαν καλύτερα, κοιμόμασταν και ακούγαμε το κλαρίνο του Μπαρμπακότσα του Στασινού και άλλων τοπικών εδώ οργανοπαικτών και μετέπειτα βέβαια άλλων καλλιτέρων ή λιγότερων καλλιτέρων, και χαίρομαι που νέοι άνθρωποι, Κοκοροσκέοι, ας πω κάποια ονόματα δεν πειράζει, Παπαδέοι εδώ, κρατούν το πανηγύρι στον ωραίο αυτό χώρο που τον διαμορφώσατε, που είναι ένα κόσμημα. Αλλιώς τον ξέραμε και αλλιώς. Και πάντα να υπάρχει προοπτική το χωριό αυτό να ξαναπάρει από τα συντρίμμια που υπάρχουν γύρω μας, που και αυτά έχουν την αξία τους, να πάρει τη μορφή όσο γίνεται
ο καθένας μας συμβάλλει προς την κατεύθυνση αυτή. Και το πανηγύρι λοιπόν είναι ένα γεγονός μετά από την Εκκλησία. Ερχόμασταν εδώ, πιστεύω να έχει και φέτος κάτι. Προσπαθούμε λοιπόν, για να επανέλθω στο πρόσωπό του, όπως τον ενθυμούμε εγώ, πέρα από τον εύχαρη χαρακτήρα του, το ταλέντο στην επικοινωνία, θα έλεγα ότι ήταν ένας άνθρωπος της τέχνης και καταγράφει αυτό, να μας μείνει έτσι, με τη φωτογραφία, τις μνήμες και την ιστορία του τόπου. Το είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή πήγαινε παντού, όπου έβρισκε, όπου τον καλούσαν, αλλά και όπου αντιλαμβανόταν ότι υπάρχει ένα γεγονός, ήταν μέσα, όπως κάνουν οι φωτογράφοι. Τρέχουν από κοντά στα γεγονότα. Είναι ένα είδος δημοσιογραφίας αυτό, ξέρετε, επικοινωνίας. Δηλαδή κατέγραφε οικογενειακές στιγμές, γάμους, βαφτίσια. Μόνο που ανεβαίνεις εδώ, είδαμε αρκετές φωτογραφίες από συμπεθεριά. Ωραία, ή κάποιες οικογενειακές φωτογραφίες. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η φωτογραφία μπροστά από το σχολείο που έχει οικογένειες. Είδαμε πρόσωπα με τον παππού, τη μάνα, τον πατέρα και παιδιά που κάποιοι ζουν από εκείνα τα παιδιά σήμερα, κάποιοι ενδεχομένως έχουν φύγει για την άλλη ζωή, αλλά έτσι είναι η ζωή μας. Οικογενειακές λοιπόν στιγμές. Η πρώτη καταγραφή είναι αυτή. Η δεύτερη καταγραφή είναι από κοινωνικά γεγονότα, τα οποία συνέβαιναν εδώ και αλλού. Δραστηριότητες, δηλαδή διάφορες κοινωνικού χαρακτήρα, όπως τις λέμε σήμερα, και μια άλλη πλευρά της καταγραφής της φωτογραφικής του Παπαθωμά ήταν τα γεγονότα της εκπαιδευτικής διαδικασίας, δηλαδή του σχολείου. Κρατάει τη μνήμη του σχολείου. Είδαμε πολλές φωτογραφίες, και τον εαυτό μου εδώ, που έχει στείλει πολλές ο Νίκος ο Σταμούλης, με τον οποίο έχω επικοινωνία, αλλά δεν ήξερα και ποιος είναι, και όλα φυσικά, όπως και πολλούς άλλους. Αλλά συγγνώμη, τη Σταμούλης, τη Γιαννούλης, το ίδιο πράγμα είναι. Λοιπόν, μου έστελνε φωτογραφίες και έβλεπα τον εαυτό μου. Και τις έψαχνα παλαιότερα, πού είναι αυτές οι φωτογραφίες. Να λοιπόν ποια η σημασία αυτής της εκδήλωσης. Προβάλλονται πρόσωπα που το καθένα έχει την ιστορία του, τη συμβολή του, τη σπουδαιότητά του, την ανάδειξη αυτού του ωραίου, φτωχού αλλά ωραίου τόπου, αλλά προβάλλει κοινωνικά γεγονότα και προβάλλει τα εκπαιδευτικά γεγονότα. Όλοι μας από εδώ ξεκινήσαμε. Το πήραμε τα πρώτα γράμματά μας και ο καθένας ακολούθησε τη ζωή του, το δρόμο του. Όλοι έχουν αξία. Άλλος έτσι, άλλος αλλιώς. Όλοι κάτι κάνουμε στη ζωή μας και τώρα πως τα έφερε η μοίρα και καιρός να βρεθούμε εδώ. Κλείνοντας, αγαπητοί μου, σας κούρασαν με βιωματικά αυτά που λέγω περισσότερο, να πω κάτι, ότι υπάρχει μια παροιμία κινέζικη που λέει μια φωτογραφία 1000 λέξεις. Προσπάθησα ετοιμαζόμενος έτσι πρόχειρα, δηλαδή να την ερμηνεύσω αυτή τη λέξη, δηλαδή ό,τι μπορεί να πούνε 1000 λέξεις, ένα βιβλίο ολόκληρο. Το λέει μια φωτογραφία. Άρα η φωτογραφία είναι βιβλίο, είναι σχολείο, είναι μάθημα. Η φωτογραφία, τολμώ να πω, σταματάει το χρόνο. Δεν το σταματάει απόλυτα. Καταγράφει μια στιγμή και τον κρατάει το γεγονός και το προβάλλει μέσα στην ιστορία. Άρα θα έλεγα οι φωτογραφίες είναι ακτίνες φωτός μέσα στην ιστορία. Ας το πω έτσι. Μας θυμίζει παλαιά πράγματα, τα οποία όμως οι πρόσωπα, γεγονότα, τα οποία όμως έχουν πάντοτε την αξία τους, πάντοτε την επικαιρότητά τους. Μια φωτογραφία έχει και συναισθηματικό χαρακτήρα. Έχει την έννοια της αισθητικής βέβαια, αλλά και της χαρμολύπης μπορώ να πω. Βλέπεις ας πούμε ένα γεγονός παλιό και χαίρεσαι που το βλέπεις, αλλά και λυπάσαι, ξέρω που πέρασαν τα χρόνια. Έχει αυτό το στοιχείο το συναισθηματικό, τη φόρτιση αυτή, και ποιος δεν την βλέπει σε μια φωτογραφία, και όλοι ψάχνουμε να βρούμε την ιστορία μέσα από τις καταγραφές και μέσα από τις φωτογραφίες. Άρα λοιπόν, κλείνοντας, μπορώ να πω ότι ο Παρπαθωμάς, ο παπάς, είναι ένας δημιουργός της τέχνης και ένας δημιουργός της ιστορίας. Δηλαδή μπορεί κάποιος που ξέρει γράμματα να πάρει αυτές τις φωτογραφίες, να ακούσει και τους παλιούς ανθρώπους και να γράψει την ιστορία αυτού του μικρού που δεν την ξέρουμε. Διαβάζω σε κάτι τοπικές εφημερίδες που μου στέλνουν, έχει από την Αγία Μαρίνα, έχει από εδώ, έχει από κάτι ανθρώπους παλιούς, και λέω κοίταξε τι ωραία πράγματα. Στείλτε εσείς τις εφημερίδες, αγαπητοί μου συνεχιστές του έργου του πατέρα σας, να δημοσιεύονται και σε άλλα μέσα. Μην φοβάστε, δηλαδή είναι κακό κάποιες φωτογραφίες να δεσμευτούν αυτοί και τις διαβάζει πολλοί κόσμος. Έτσι γίνεται μια ζήμωση και μια αναβίωση, ας πούμε, και μια γνώση, θα έλεγα,
της ιστορίας αυτού του μικρού τόπου, του μικρού του μεγάλου. Θα λέει είναι μικρός, είναι ωραίος τόπος, αλλά πρωτοπείο. Χαίρεσαι να είσαι εδώ. Λοιπόν, και πάλι ευχαριστώ για την πρόσκληση των παπαδέων, όπως λένε, του Παναγιώτη και του Δημήτρη. Ξέρετε πώς με σαγίνεψαν, μου λέει η Παναγιά σε καλή, αμάρε, γιατί τι δεν τώρα θέλετε. Θαύμα θα γίνει. Η Παναγιά σε καλή, έχω χρόνια να έρθω από τον κορονοϊό. Λόγω των συνθηκών ξεχαστήκαμε. Λέει η Παναγιά σε καλή να έρθεις εδώ. Πας και το λένε αλήθεια, λέω καμιά πληροφορία τέτοια μεταφυσική να πούμε και τίποτα. Οπότε το πήρα στα ζεστά και με τη σύζυγό μου τη Μαρία, που είναι φιλόλογος, είναι κάπου εδώ, πήραμε την απόφαση να έρθουμε και δεν χάσαμε. Όλοι όσοι ήρθαν εδώ δεν χάσαμε και παρακαλώ καταγράψτε τα αυτά και προβάλλετε όσο μπορείτε και μακάρι να γίνονται και άλλα τέτοια γεγονότα. Να αναβιώνει το χωριό έστω μια φορά, 2 φορές το χρόνο. Είναι ωραίος τόπος, αυτή την ωραιότητα κατέγραψε ο Παρπαθωμάς. Θα χαίρεται τώρα από εκεί πάνω που είναι, θα φωτογραφίζει ας πούμε με ντρόουν από τον ουρανό. Είδα και έναν ντρόουν εδώ, έτσι, δεν θα μας βομβαρδίσει, θα μας καταγράψει. Ποιος φανταζόταν μετά από χρόνια Παναγία θα έχουμε και ντρόουν στο χωριό έτσι να καταγράφουμε την ιστορία μας. Λοιπόν, χρόνια πολλά για αύριο, να είμαστε όλοι εδώ στην Παναγία, να γιορτάσουμε. Προεορτάζουμε τώρα, να γιορτάσουμε αύριο και συνέχεια να ζούμε με αυτές τις μνήμες. Μας τρέφουν, μας ζωντανεύουν, μας φέρουν σε κοινωνία, σε επικοινωνία όπως το λέμε σήμερα και σε λίγα αγάπη. Συγχαρητήρια και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε καθηγητά. Νομίζω θα ήταν μια καλή ευκαιρία αν θα ήθελε ο γιος του Θωμά Παπά, ο Δημήτρης Παπάς, να πει 2 λόγια. Δεν είμαι καλός στα μικρόφωνα. Εγώ θα σου πω για τον πατέρα μου για την πορεία του. Ο πατέρας μας ήταν πολύ προχωρημένος για την ηλικία του. Και ήταν θεσίτης και πολυτεχνίτης. Μια από τις τρέλες του ήταν και η φωτογραφία. Άρχισε από το 1947 που πήρε μια φωτογραφική μηχανή και φωτογράφιζε, στέλνοντας τα φιλμ τότε να τα επεξεργαστούν στην Άρτα συνήθως, ένα φίλο του φωτογράφου εκεί το Βίχα. Και στις αρχές της δεκαετίας του 50 βρέθηκε στη Λευκάδα και κάποιος φωτογράφος εκεί πέρα του έδειξε το σκοτεινό θάλαμο και του έδωσε και μερικές πληροφορίες που θα προμηθευτεί φιλμ και χαρτιά. Και όπως έτσι έγινε, ήρθε στο χωριό εδώ πέρα. Στη Λευκάδα όμως υπήρχε ηλεκτρικό ρεύμα. Στο χωριό δεν υπήρχε φως. Είχαμε μόνο τις λάμπες πετρελαίου και κάποιοι είχαν και το λαμπόγιαλο. Οπότε, τι να κάνεις εδώ πέρα, έκανε το σκοτεινό θάλαμο, έκανε τη νύχτα. Και γιατί το φως αυτό που χρειαζόταν το κίτρινο κόκκινο, προσπάθησε να το κάνει με μια λάμπα πετρελαίου με το σταμπόγιαλο, έβαλε μια ζελατίνη και αυτή έλειωσε και του χάλασε το σχέδιο. Οπότε τι να κάνει, αυτός βγήκε στη νύχτα και με το φως του φεγγαριού δούλευε δείχνοντα τις φωτογραφίες. Εμφάνιζε τα φιλμ με την κάψαρα του τσιγάρου. Για όσους γνωρίζουν βέβαια αυτό το πράγμα, δηλαδή η κάψαρα του τσιγάρου είναι πολύ, πολύ μικρή, δεν φώτιζε το φιλμ. Και με το φως του φεγγαριού τύπωνε τις φωτογραφίες. Βέβαια μετά από πολλές, πώς να το πω τώρα, προσπάθειες, άρχισε να τυπώνει φωτογραφίες. Καταλαβαίνετε τώρα, έτσι, εντελώς άνθρωπος, πώς να το πω, με πρωτόγωνα μέσα. Αλλά ξαφνικά όμως έτσι άρχισε σιγά σιγά χρόνο με το χρόνο να γίνεται καλύτερος, να βλέπει το φως, τη σύνθεση, έτσι και να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα το σημερινό. Και επειδή η φωτογραφία είναι καταγραφή, είναι ιστορία, είναι και τέχνη, ο πατέρας μου νομίζω ότι τα έκανε και τα τρία. Η συνέχεια λοιπόν στην έκταση. Ευχαριστώ πολύ. Πριν συνεχίσουμε στην έκθεση, θα ήθελα να αποτιμήσουμε λίγο φόρο τιμής σε όλους όσους βοήθησαν στο να γίνει αυτή η έκθεση.
Αρχικά θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον υλίπτη Άγγελο Παναγιωτίδη, διεθνούς φήμης, ο οποίος μας παραχώρησε και 2 από τα έργα του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια και για το έργο σας, συντοπίτης. Και στη συνέχεια θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους Χρήστο και Ανδρέα Πολύζο, τον Σπύρο Λαγό, τον Λευτέρη Ζάρο, τον Παύλο Κορόσκο, τους Παναγιώτη και Χρήστο Παπά, τον Σεραφείμ Παπά, τον Πολιτιστικό Σύλλογο Θιάμου για τα οπτικοακουστικά μέσα που μας παραχώρησαν, όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ. Ορίστε. Παπαρίζος. Είπα Εντάξει, συμβαίνουν αυτά στα live προγράμματα. Συγγνώμη. Όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ και την οικογένεια του Θωμά Παπά, αν μου επιτρέπετε ένα προσωπικό σχόλιο. Συγγνώμη. Όχι, τα παιδιά του, γιατί όλοι βοήθησαν στο να υπάρξει αυτή η αναβίωση του αρχείου και του υλικού. Τώρα, θα θέλαμε να σας παροτρύνουμε να συνδιαλλαγείτε με τις φωτογραφίες που βρίσκονται στο χώρο. Ο τρόπος που το σκέφτηκαν οι φωτογράφοι είναι όπου μπορούσαν να τοποθετήσουν φωτογραφίες στα σπίτια που κατοικούσαν οι άνθρωποι που απεικονίζονται, το έκαναν. Οπότε θα θέλαμε πολύ να συνδιαλλαγείτε με τις φωτογραφίες, ενδεχομένως να θυμηθείτε κάτι από την παιδική σας ηλικία, να βρείτε ένα κομμάτι του εαυτού σας μέσα σε αυτές. Και αφού τελειώσει αυτή η περιήγηση, υπάρχει ένα βιβλίο εντυπώσεων, στο οποίο θα θέλαμε πάρα πολύ να γράψετε, αν μπορείτε, τις εντυπώσεις από την έκθεση. Θα μας βοηθήσει για απερχόμενες μελλοντικές εκθέσεις και μακάρι να αποτελέσει ένα πρώτο βήμα στο να γίνονται και άλλες προσπάθειες ευρύτερα στο Λιβάνο του Δελοκαρνανίας, γιατί είναι μια περιοχή που έχει να προσφέρει πάρα πολλά σε πολιτιστικό επίπεδο και σε κοινωνικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας. Θα μπει και την προβολή. Πιάσε το χέρι μου.